Δίπλα μου είναι ο Γιώργος Πολυμέρης, ο παίκτης που με τον κόλ στο 88 έδωσε την νίκη στην Ελπίδα του Μπας που σφάγισε τη στήρωση των Ανώντων για την πρώτη κατηγορία. Το 2-1, μια πολύ δραματική νίκη, πολλές ευκαιρίες στο δεύτερο ημίχρονο, στο πρώτο ημίχρονο, αλλά στο δεύτερο τελικά ήρθε αυτό το χρυσό κόλ που σας φέρνει στην πρώτη κατηγορία. Έπρεπε να είχαμε κερδίσει, να το είχαμε και πάρει το μάτι από το πρώτο ημίχρονο. Χάσαμε πολλές ευκαιρίες, ήμασταν πολύ αγχωμένοι από την αρχή, το ξέραμε ότι θα είναι δύσκολο μάτς. Αλλά μίλησε η ψυχή της ομάδας, ήμασταν η καλύτερη ομάδα, το ξέραμε από την αρχή της χρονιάς. Εμείς το πιστεύαμε. Συγχαρητήρια στις άλλες ομάδες, ήμασταν οι καλύτεροι εμείς. Συγχαρητήρια σε όλους τους συμπαίκτες μου και στους προπονητές μου. Είμαστε οι πρώτοι. Για τον κόλ που πέτυχε στο τέλος, πού το χαρίζει για τον κόλ μου? Στην παρέα μου εδώ που με αγαπάνε όλοι. Αυτά από τον Γιώργο Πολυμέρη. Να ακούμε και τη γνώμη ενός φιλάθλου της Ελπίδας του Μπας για αυτή την άδοση στην πρώτη κατηγορία. Πιστεύω ότι φέτος ήταν μια κατηγορία πολύ δύσκολη, συγχαρητήρια σε όλες τις ομάδες. Να πούμε στον κόσμο πάρα πολλά ευχαριστώ. Ήταν ένα μάτς πολύ δύσκολο. Το πρώτο να πω είναι συγχαρητήρια στην Αθλητική Ένωση Τουρμπάς. Εμείς τη στηρίξαμε σε κάθε μάτς. Πιστεύουμε ότι σε λίγα χρόνια η Αθλητική Ένωση Τουρμπάς θα είναι και πρωταθλήτρια και παντού. Η άλλη κατηγορία πιστεύω ότι μας ανήκει γιατί το αξίζαμε φέτος. Πιστεύω φέτος ότι κάνουμε μια προσπάθεια, διότι εμείς ακολουθάμε παντού, το είδαμε και αυτό μόνοι σας. Μόνο σήμερα όμως. Πιστεύουμε ότι... Τι θέλει να πει ο κύριος Πετικάνα, τι θέλει να πει. Ωραία. Αυτά πάμε λίγο στον πρόεδρο της Ελπίδας του Μπας, ακούμε και αυτά τα λόγια.